Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σε αυτό το βίντεο σήμερα θα δείξουμε το Wi-Fi provisioning, δηλαδή τη διαδικασία όπου συνδέουμε μια συσκευή ESP32 στο ίντερνετ του σπιτιού μας, δηλαδή σε ένα router. Γιατί να γίνει αυτό? Γιατί παραδείγματος χάρη μπορεί να έχουμε φτιάξει μια εφαρμογή, μια συσκευή με έναν αισθητήρα, ο οποίος μεταφέρει δεδομένα μέσω Wi-Fi. Για να μπορέσουμε να συνδεθούμε στο Wi-Fi του σπιτιού μας, ας πούμε, ή της εταιρείας, που θα λειτουργήσει αυτός ο αισθητήρας, με κάποιο τρόπο πρέπει να βάλουμε τα credential του Wi-Fi. Αυτό γίνεται με δύο τρόπους. Γίνεται είτε με το Wi-Fi, δηλαδή να συνδεθούμε πάνω στο ESP32 που θα λειτουργήσει σαν access point και εμείς να συνδεθούμε σαν client με το κινητό, έτσι, μέσω της εφαρμογής ESP Soft IP Provisioning, την οποία μπορούμε να την κατεβάσουμε και για Android συσκευές αλλά και για iPhone κινητά. Έτσι. Μέσω αυτής της εφαρμογής λοιπόν συνδεόμαστε σαν client πάνω στο ESP που λειτουργεί σαν access point. Τότε αφού συνδεθούμε ανιχνεύουμε τα δίκτυα που είναι διαθέσιμα, περνάμε τους κωδικούς, επιλέγουμε δηλαδή το δίκτυο που θέλουμε να συνδεθεί το ESP32, περνάμε και τους κωδικούς και συνδέεται μετά σαν σταθμός πλέον το ESP32 πάνω στο router μας. Και εμείς αποσυνδεόμαστε από τη συσκευή του τηλεφώνου μας από το ESP32. Επίσης αυτό μπορεί να γίνει και με Bluetooth. Δηλαδή να ανοίξουμε το Bluetooth στο κινητό μας, να συνδεθούμε με το ESP32, να βρούμε τα διαθέσιμα δίκτυα, να περάσουμε τα credentials και να συνδεθεί. Εμείς όμως σήμερα θα δείξουμε πώς γίνεται το provisioning μέσω του Wi-Fi και πιο συγκεκριμένα λειτουργώντας το ESP32 σαν access point. Επίσης κάτι τελευταίο, πρέπει να δίνουμε και τη δυνατότητα, άμα μετακινηθεί από ένα Wi-Fi σε ένα άλλο ή αλλάξει κωδικούς του Wi-Fi του, να έχει τη δυνατότητα με κάποιο τρόπο να κάνει reset και να ξαναμπεί σε provision mode και να τον αφήσει δηλαδή να ξαναπεράσει τα νέα credentials για ένα άλλο router ή για το ίδιο router με άλλο κωδικό. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα γιατί ακριβώς μιλάμε. Ξεκινάμε το ESP32 και αυτό που κάνει είναι να μπει σε provision mode. Ωραία. Και μας λέει να σκανάρουμε τον κωδικό μας. Εδώ λέει provisioning start και τα σχετικά. Λοιπόν, μπορούμε να σκανάρουμε εδώ το barcode από την εφαρμογή που θα δείξω αμέσως τώρα και επίσης αν δεν μας το εκτυπώσει καλά, γιατί κάποιες φορές το terminal δεν εκτυπώνει καλά, μπορούμε να πάρουμε εδώ το link, συγγνώμη εδώ όλο αυτό, θα το κάνουμε copy και να πάμε σε ένα browser και να μας το εκτυπώσει. Τώρα, τι κάνουμε? Κατεβάζουμε την εφαρμογή ESP Soft IP Pro, την ανοίγω. Ωραία. Βασικά πιο πριν πρέπει να ανοίξω το Wi-Fi και να βρω το Wi-Fi που το έχουμε ονομάσει Pro ESP32 σε 6. Ωραία. Τώρα ανοίγω την εφαρμογή. Κάνω Provision Device, σκανάρω, πάω γρήγορα να δω τι γίνεται. Έχει γίνει ένα ασφαλές session. Ωραία. Τώρα μας εμφανίστηκαν στο κινητό τα δίκτυα που θέλουμε να ενώσουμε το ESP32. Εγώ θα επιλέξω το δικό μου. Θα βάλω τον κωδικό. Εδώ θα σας κλείσω και να μην το δείτε και θα το ξανανάψω. Πατάω provisioning. Βλέπουμε εδώ, καλά εδώ το password το έχω βάλει να εκτυπώνει τα αστεράκια. Λοιπόν, βλέπουμε ότι έχει γίνει το provisioning successful. Έτσι έχουμε πάρει πλέον IP από το δικό μας router του σπιτιού. Πιο πριν, όταν ήταν access point, είχε αυτή την IP το ESP32 και τώρα που έχει μπει σε station mode έχει πάρει σαν client πλέον IP. Εδώ. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνω? Θα το βγάλω από το ρεύμα. Έτσι, και απλά θα το ξανασυνδέσω και θα δούμε ότι ξεκινάει
Και πλέον δεν ξανακάνει provisioning και μας λέει για να πάρει IP. Ωραία, βλέπουμε ότι πήρε IP πλέον, δηλαδή δεν ξαναμπήκε σε provision mode. Γιατί το είχαμε κάνει πριν, οπότε και να κλείσουμε τη συσκευή και να την ξανανάψουμε, δηλαδή ο πελάτης κάνει αυτό το πράγμα, θα παίρνει IP από το Wi-Fi του σπιτιού. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν ο πελάτης μετέφερε κάπου αλλού το router σε ένα άλλο σπίτι, άλλαξε τους κωδικούς ή οτιδήποτε, τότε θα κάνει reset με ένα μπουτόν. Εγώ τώρα, επειδή δεν έχω μπουτόν, έχω το pin 3 που το είχα δηλώσει πριν σαν reset μπουτόν και έχω τα 5V, τα 3V εδώ, τα 3,5. Θα το βραχικυκλώσω και θα δούμε ότι μόλις το βραχικυκλώσω μπαίνει πάλι σε provisioning mode. Οπότε μπορεί ο πελάτης, απλά πατώντας ένα μπουτόν, να μπει πάλι σε provision mode και ούτω καθεξής. Πάμε να δούμε τον κώδικα, έτσι. Αφού πάτε εδώ και κάνετε ένα νέο project, και για την ακρίβεια ένα νέο άδειο project και το δημιουργήσετε, θα επιλέξετε ποιο chip έχετε από εδώ και ποια πόρτα έχετε. Ωραία, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να συμπεριλάβουμε στο project μας το component QR code. Πώς θα το κάνω αυτό? Θα πάω εδώ, Command Palette, θα πάω στη Welcome Page, θα κατέβω κάτω, θα πάω στο Component Manager, θα γράψω QR code, θα κάνω αναζήτηση, θα βρω αυτό εδώ, θα κάνω copy και την εντολή, θα πάω εδώ και θα ανοίξω ένα terminal ESP-IDF, θα κάνω paste αυτή την εντολή, πατάμε enter, τότε αυτόματα θα δημιουργηθεί ένα αρχείο που θα μας λέει ποια είναι η έκδοση του component και στο build θα συμπεριλάβει αυτό το component. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τις βιβλιοθήκες που θα χρειαστούμε. Έτσι, οι δύο πρώτες είναι οι βασικές βιβλιοθήκες. Εδώ είναι οι βιβλιοθήκες για το λειτουργικό σύστημα, γιατί θα φτιάξουμε task και θα φτιάξουμε και κάποια event group, θα τα εξηγήσουμε. Εδώ είναι θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη βιβλιοθήκη για να μπορούμε με ένα μπουτόν να το πατάμε και να κάνει reset στις ρυθμίσεις του Wi-Fi και να ξεκινάει το provisioning ξανά του μηχανημά μας. Καλά, εδώ είναι για τις εκτυπώσεις, για το Wi-Fi, κάποια event του συστήματος. Εδώ είναι για την volatile storage memory. Γιατί εδώ πέρα θα μπουν τα credentials για το Wi-Fi. Αυτά τα δύο είναι για το Wi-Fi provisioning και εδώ είναι για την εκτύπωση του QR code. Και μην ξεχάσουμε εδώ στο CMake list να βάλουμε αυτά. Κάποιες φορές μπορεί να μην τα θέλει, αλλά κάποιες φορές δεν τα βρίσκει από μόνο του και χρειάζεται να τα βάλουμε. Πάμε να κάνουμε ένα build. Μόλις ξεκινήσει το build θα δούμε ότι επειδή έχουμε αυτό εδώ το αρχείο, θα μας κατεβάσει όλα τα αρχεία εδώ στο Manager Component. Θα αρχίσει να τα κατεβάζει όλα. Το προχωράω λίγο γρήγορα. Λοιπόν, το build τελείωσε. Πάμε τώρα να εξηγήσουμε κάποια πράγματα για τον κώδικα. Λοιπόν, υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Μία περίπτωση είναι να ξεκινήσουμε το μηχάνημά μας και να έχει γίνει ήδη το provisioning, οπότε δεν θα χρειαστεί να ξαναγίνει. Και η δεύτερη περίπτωση είναι που δεν έχει γίνει και θα χρειαστεί να γίνει. Οπότε θα βάλουμε μία if και μία else. Θα έχουμε μια μεταβλητή bool ωραία. Και εδώ θα μπούμε αν δεν έχει γίνει το provisioning και εδώ αν έχει γίνει. Θα βάλουμε και δύο εκτυπώσεις για να τα καταλαβαίνουμε. Ας ορίσω πάνω ένα tag για τις εκτυπώσεις. Και μια εκτύπωση. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει μια μεταβλητή boolean
την οποία την αρχικοποιούμε σε false. Εκτελούμε τη συνάρτηση αυτή, η οποία κοιτάει αν έχει γίνει το provisioning. Αν έχει γίνει, θα επιστρέψει true. Αν είναι false, θα μπει εδώ και θα ξεκινήσει το provisioning και αλλιώς θα πάει εδώ και απλά θα ξεκινήσουμε το Wi-Fi σαν σταθμό. Και εδώ θα βάλουμε κάποιες κοινές αρχικοποίησεις. Τώρα, ποια είναι η λογική? Όταν δεν έχουμε περάσει κάποια credential μέσα στην no volatile storage, τότε σημαίνει ότι δεν έχει γίνει το provisioning. Οπότε, τότε σε αυτή την περίπτωση θέλουμε το ESP32 να λειτουργήσει σαν access point. Δηλαδή να είναι αυτό που θα δώσει την IP σε κάποια συσκευή να συνδεθεί πάνω της. Όταν λοιπόν γίνει το provisioning, τότε θέλουμε να αλλάξει αυτή η κατάσταση και από access point να γίνει σταθμός. Όμως, για κάποιο σημείο θα είναι και τα δύο μαζί. Γιατί την ώρα που πάω να κάνω εγώ με το κινητό το provisioning, θα του δώσω τα credential και θα τα τσεκάρει εκείνη την ώρα αν είναι σωστά για το Wi-Fi. Οπότε για κάποια στιγμή θα πρέπει να είναι και τα δύο. Και σαν access point και σαν σταθμός. Και μόλις δει ότι τα credential είναι σωστά, θα σταματήσει να είναι σαν access point και θα μείνει σαν σταθμός. Πάμε τώρα να δούμε τις κοινές αρχικοποίησεις. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε θα είναι να αρχικοποιήσουμε την no volatile storage flash memory. Τώρα αυτή η αρχικοποίηση χρειάζεται γιατί στον κόσμο των μικρολεκτών τίποτα δεν είναι δεδομένο. Έτσι. Πρέπει να γίνει μια αρχικοποίηση έτσι ώστε να πάρουν ρεύματα τα κατάλληλα component μέσα στον μικρολεκτή για να μπορεί να διαβάζει αυτή τη μνήμη. Τώρα αν δεν καταφέρει να αρχικοποιηθεί, τι κάνω? Κάνω διαγραφή και προσπαθώ να την ξανααρχικοποιήσω. Δηλαδή, δίνω άλλη μία ευκαιρία να αρχικοποιηθεί. Όμως τώρα, στην περίπτωση που δεν αρχικοποιηθεί ξανά, τότε θα σταματήσει το πρόγραμμα. Ωραία. Αν δεν αρχικοποιηθεί και εδώ, τότε σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Ίσως κάποιο πρόβλημα στο hardware, οπότε δεν θέλουμε να συνεχίσει ο κώδικας. Λοιπόν, με αυτή την εντολή ξεκινάμε και αρχικοποιούμε τη στίβα της EPIP. Δημιουργείται δηλαδή μια βάση, έτσι ώστε πάνω σε αυτή τη βάση να χτιστεί είτε access point, είτε ένα station, είτε για το Ethernet, είτε οτιδήποτε. Χωρίς αυτή τη βάση δεν μπορούμε να πάρουμε IP, δεν μπορούμε να διαχειριστούμε τις IP και στην ουσία γίνεται σύνδεση του hardware με το λογισμικό. Τώρα, η επόμενη εντολή είναι αυτή με την οποία ξεκινάμε και δημιουργούμε ένα event loop, δηλαδή έναν μηχανισμό ο οποίος θα καταλαβαίνει κάποια γεγονότα τα οποία συμβαίνουν κατά την αρχικοποίηση του Wi-Fi και γενικά οτιδήποτε πρόβλημα υπάρχει με κάποιες διεργασίες, έτσι, γιατί και το Wi-Fi είναι μια διεργασία. Τώρα, επόμενη εντολή. Να το δηλώσουμε αυτό πάνω, δεν το έχουμε δηλώσει. Τι ακριβώς κάνουμε με αυτό το πράγμα? Δημιουργούμε ένα group από bit, 24 ας πούμε, αν θυμάμαι καλά είναι 24, και τα λειτουργούμε σαν σημαίες. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τα δύο πρώτα, θα τις σετάρουμε εμείς όταν το Wi-Fi πιάσει ή αν ας πούμε δεν καταφέρει το Wi-Fi να συνδεθεί, θα κάνουμε την τελευταία σημαία. Και έτσι παρακάτω σε αυτό εδώ το σημείο που ή θα έχει τελειώσει το provisioning ή απλά θα έχουμε συνδεθεί στο Wi-Fi σαν σταθμός, εδώ πέρα θα σταματήσει ο κώδικας και θα περιμένει τις διεργασίες του Wi-Fi να τελειώσουν και θα κάνουμε έναν έλεγχο εδώ αν κάποια από τις δύο σημαίες έχει ενεργοποιηθεί, κάποια από αυτές εδώ, και θα το αφήσουμε να περάσει και θα κάνουμε την εκτύπωση του ανάλογου μηνύματος.
Δηλαδή, με λίγα λόγια, εδώ πέρα μπλοκάρει μέχρι κάποια από αυτές τις δύο σημαίες να σεταριστεί, να πάει στο ένα. Θα τα δούμε παρακάτω. Τώρα, το επόμενο που θα κάνουμε είναι να φτιάξουμε κάποιους handlers. Λοιπόν, εδώ πέρα κάνουμε γραφή των handler που θα χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή των συναρτήσεων που θα ενεργοποιούνται όταν κάποιο event λαμβάνει χώρα. Και άλλο ένα, θα το πάρω και θα το βάλω εδώ και θα εξηγήσω παρακάτω τι συμβαίνει. Λοιπόν, καταρχήν για όλα θα φτιάξουμε μόνο μία συνάρτηση που θα την ονομάσουμε event handler. Θα τη φτιάξουμε τη συνάρτηση. Για να δούμε, μπαίνω στις βιβλιοθήκες για να δω τι είναι αυτή η συνάρτηση. Βλέπουμε ότι έχει όλα αυτά εδώ, αν τα πάρω. Έτσι είναι προκαθορισμένες το τι ορίσματα θα παίρνουν. Και τα ονομάζω όπως θέλω εγώ, έτσι, κάτσε να σβήσουμε τα. Ωραία. Λοιπόν, να δούμε τώρα αυτές τις 4 εγγραφές που κάναμε, 3 και 1, τι ακριβώς κάνουν. Και στις 4 εγγραφές έχουμε δηλώσει ότι θα εκτελεστεί η ίδια συνάρτηση, η event handler. Όμως, θα εκτελεστεί για διαφορετικό λόγο η καθεμία. Οπότε, σε κάθε περίπτωση, κάθε φορά που θα εκτελείται η event handler, ανάλογα το λόγο που εκτελέστηκε, αυτό εδώ το όρισμα, το event base και το event ID, θα είναι ξεχωριστά. Ωραία. Γιατί το βάλαμε αυτό εδώ και όχι και αυτό απ' έξω. Γιατί δεν θέλουμε να εκτελεστεί ο handler για αυτό εδώ το event, το Wi-Fi event, πριν γίνει το provisioning και θα το δούμε παρακάτω αυτό. Πάμε τώρα να φτιάξουμε λίγο το σκελετό της συνάρτησης του handler. Λοιπόν, τώρα ανάλογα για ποιο λόγο θα εκτελεστεί, το χωρίζουμε σε 4 κομμάτια. Εδώ είναι, θα μπει όταν το event θα έχει να κάνει σχέση με το Wi-Fi provisioning. Εδώ θα μπούμε όταν έχει να κάνει με κάποιο Wi-Fi event. Εδώ με κάποιο IP event και συγκεκριμένα να πάρουμε IP. Και εδώ έχει να κάνει με το security που θα το εξηγήσουμε παρακάτω, γιατί στην ουσία το provisioning μπορεί να το κάνουμε με 3 τρόπους χωρίς κάποιο security, με security 1 και security 2. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τις περιπτώσεις. Πάμε να δούμε πρώτα την περίπτωση που ένα event συμβεί λόγω του Wi-Fi provisioning. Εδώ θα έχουμε διάφορες περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση, όταν ξεκινάει το provisioning. Δεύτερο, όταν θα λάβει το ESP32 τα credential για το Wi-Fi. Τρίτο, όταν έχουμε πρόβλημα με τα credential. Παραδείγματος χάρη αποτύχει το provisioning και έχει κάποιο πρόβλημα τα credential, δεν είναι σωστά. Εδώ είναι η περίπτωση που το provisioning θα γίνει σωστά. Θα έχουμε επιτυχία. Και θέλουμε κι άλλη μία. Όταν τελειώσει το provisioning. Τώρα, τι θα κάνουμε σε κάθε περίπτωση. Όταν ξεκινήσει, θέλουμε σίγουρα μία εκτύπωση. Ότι να ειδοποιηθούμε ότι έχει ξεκινήσει το provisioning. Τώρα,
όταν πάρουμε τα credential, θα πρέπει να πάρουμε τα data, γιατί έχουν έρθει κάποια data, το username και το password, και αν θέλουμε να τα εκτυπώσουμε. Πάμε να δούμε πώς θα γίνει αυτό. Και τα εκτυπώνουμε. Όταν τώρα αποτύχει το provisioning, τι θέλουμε να κάνουμε? Να εκτυπώσουμε το λόγο. Οπότε πάλι θα πάρουμε τα event data. Και θα τα εκτυπώσουμε. Τώρα, στην περίπτωση που είναι επιτυχημένο το provisioning, το μόνο που θέλουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε μία εκτύπωση. Λοιπόν, και τελειώσαμε ό,τι έχει να κάνει με όταν είναι το event, η βάση του είναι Wi-Fi provision event. Πάμε τώρα να δούμε και το τελευταίο που είναι και αυτό για το provisioning, αλλά έχει να κάνει με το security. Ας βάλουμε τις τρεις περιπτώσεις. Λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση σημαίνει ότι όλα πήγανε τέλεια. Το κινητό και το ESP32 συμφωνήσαν στα κλειδιά κρυπτογράφησης. Από εδώ και πέρα, ό,τι ανταλλάσσεται, κωδική και username του δικτύου είναι κρυπτογραφημένα. Τώρα, στη δεύτερη περίπτωση, όταν υπάρξει κάποιο πρόβλημα στους παραμέτρους, παραδείγματος χάρη στο ESP32 έχουμε ορίσει ότι η επικοινωνία θα γίνει με το security τύπου 2, ενώ εμείς έχουμε βάλει τύπου 1 στο κινητό, τότε θα υπάρχει ασυμφωνία. Και το τελευταίο είναι όταν υπάρχει λάθος κωδικός πρόσβασης. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το security 1, που στην ουσία χρησιμοποιείται ένας κωδικός proof of possessions, το POP. Και είναι ο κωδικός που χρησιμοποιείται για να γίνεται η επικοινωνία σωστά. Οπότε πάμε να βάλουμε και την κατάλληλη εκτύπωση. Μόνο εκτυπώσεις θα βάλουμε εδώ, δεν βάζουμε κάτι άλλο. Ωραία, πάμε να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα? Μέσα στο handler έχουμε δημιουργήσει τον κώδικα για το Wi-Fi provision event. Είτε ξεκίνησε, είτε πήραμε credential, είτε απέτυχε, είτε είναι success. Και στο Wi-Fi όταν τελειώνει, που αυτό το ξέχασα να το πω, ξέχασα να το γράψω, θα πρέπει εδώ πέρα να σταματήσουμε το provision. Και πώς θα γίνει αυτό? Και στην ουσία ελευθερώνουμε τους πόρους για το provisioning. Και επίσης για ένα event που έχει να κάνει με το security πάνω στο provisioning, ανάλογα τι συμβεί, έχουμε αυτές τις τρεις εκτυπώσεις. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε για το Wi-Fi event. Αυτό που θα κάνουμε είναι κάτι παρόμοιο πάλι. Θα φτιάξουμε switch case. Έχουμε αυτές τις δύο περιπτώσεις στην ουσία που όταν ξεκινήσει στα station, τότε αυτό που θα κάνουμε θα είναι να ξεκινήσουμε το ESP Wi-Fi, να κάνει connect. Και στην ουσία πάλι το ίδιο θα κάνουμε και στο disconnect. Απλά στο disconnect, αυτό που μπορούμε να κάνουμε το παραπάνω, είναι να μπορούμε να έχουμε ένα μετρητή και να πούμε στις 10 προσπάθειες σταμάτα να προσπαθείς άλλο. Και μια εκτύπωση ότι έχει γίνει disconnect. Ωραία, πάει και αυτό. Και τώρα πάμε εδώ στο σημείο που έχουμε πάρει IP πλέον και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να εκτυπώσουμε ένα μήνυμα και να εκτυπώσουμε και ποια IP έχουμε πάρει, έτσι. Οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι να πάρουμε τα data και να τα εκτυπώσουμε.
Και τώρα αυτό που θα κάνουμε, θυμάστε που πριν είχαμε μιλήσει για ένα group από σημαίες που γινόταν μπλοκ εδώ, τότε αφού έχω πάρει Wi-Fi θα πω ότι η σημαία την πρώτη, δηλαδή είχαμε πει ότι εδώ είναι ένα μάτσο σημαίες, 24 σημαίες. Εγώ τι θα κάνω τώρα, θα κάνω set τη σημαία 1. Θα κάνω σε αυτό εδώ το σημείο αφού πήρα IP. Οπότε, αφού θα σετάρω με άσο τη σημαία 0, τότε όταν έχει κολλήσει εδώ ο κώδικας, θα του δώσω την εντολή να ξεκολλήσει. Και πώς θα το κάνω αυτό? Και τι μας λέει εδώ αυτή η συνάρτηση? Μας λέει ότι περίμενε. Μιλάμε πάντα για το Wi-Fi event group που ορίσαμε εδώ και του λέμε περίμενε για το bit 0 και αυτά εδώ τα 3 είναι εδώ για περίμενε μέχρι υπαορίστου μέχρι αυτό το bit, το μηδενικό, να σεταριστεί στο 1. Και εδώ το true εδώ μας λέει ότι καθάρισέ το μετά, δηλαδή μόλις φύγεις από εδώ, το έχουμε κάνει εμείς ένα πάνω, το έχουμε σετάρει 1, σαν να κάνω 0. Μπορούμε, αν θέλουμε, για να μην μπερδευόμαστε, να κάνουμε το εξής. Πάω πάνω, να κάνω ορισμό αυτό, να πάρω εδώ το Wi-Fi connecting bit, να το βάλω εδώ και επίσης μες στο handler εδώ. Ωραία, τώρα επί της ουσίας έχουμε τελειώσει τα πάντα μέσα από το handler. Ας το κλείσουμε και να συνεχίσουμε. Είχαμε μείνει εδώ στο σημείο που είχαμε ορίσει στο handler. Τώρα αυτό που θα κάνουμε εδώ είναι θα αρχικοποιήσουμε δύο εικονικά interface. Ένα για το Wi-Fi σαν station και ένα για το Wi-Fi σαν access point. Λοιπόν, χωρίς αυτά τα δύο δεν θα μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα access point ούτε σαν ένα σταθμό το Wi-Fi και στην ουσία είναι οι εικονικές κάρτες δικτύου. Τώρα πάμε να βάλουμε τις βασικές ρυθμίσεις για την κεραία του Wi-Fi. Τελειώσαμε και με αυτό. Στην ουσία τώρα δημιουργήσαμε default ρυθμίσεις για την κεραία. Διάφορες παραμέτροι. Και κάνουμε αρχικοποίηση. Πάμε τώρα να δούμε τις ρυθμίσεις για το Provision Manager. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ακριβώς έχουμε κάνει. Έχουμε δώσει κάποιες ρυθμίσεις. Οι ρυθμίσεις είναι οι εξής. Πόσες προσπάθειες θα κάνει για να μπορέσει να γίνει το provisioning. Μετά τις 5 σταματάει. Εδώ ποιο σχήμα θα χρησιμοποιήσουμε? Χρησιμοποιούμε το σχήμα με το access point. Το άλλο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι το σχήμα με το Bluetooth, το οποίο δεν μας αφορά αυτή τη στιγμή. Και εδώ, αν θέλουμε, ορίζουμε και κάποιο handler να εκτελεστεί. Και κάνουμε αρχικοποίηση με τις ρυθμίσεις που δώσαμε. Βάλω εδώ το ερωτηματικό. Και τώρα αυτό που μας μένει είναι, καθώς μπούμε τώρα για το provisioning,
να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις που γίνονται μόνο όταν δεν έχει γίνει το provisioning. Όταν έχει γίνει δεν χρειάζεται να γίνει κάτι άλλο. Λοιπόν, τι θέλουμε να κάνουμε? Να δώσουμε ένα όνομα στο Wi-Fi. Να ορίσουμε ποιο security θα χρησιμοποιήσουμε. Είπαμε το security 1. Να δηλώσουμε ένα κωδικό, το BOP που είπαμε πιο πριν. Θα βάλουμε μαζί αυτά. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το provisioning. Συγγνώμη εδώ, κάποιο λάθος. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να εκτυπώσουμε το QR code. Θα φτιάξω μια συνάρτηση γι' αυτό. Την έχω ήδη έτοιμη. Τη βάλουμε εδώ και να την εξηγήσουμε. Να βάλουμε και αυτό εδώ. Ωραία. Αυτή είναι η συνάρτησή μας. Παίρνουμε 1, 2, 3, 4 ορίσματα. Στην ουσία φτιάχνουμε έναν πίνακα με 150 byte. Τον αρχικοποιούμε όλα μηδενικά και αρχίζουμε και γράφουμε στο payload κάποια πράγματα. Τη version, το όνομα, τον κωδικό, το BOP, το transport είναι NAD, αλλά αυτά δεν μας πειράζει. Κάνουμε κάποιες εκτυπώσεις. Βάζουμε για την εκτύπωση του QR κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες είναι προκαθορισμένες και έτσι κάνουμε generate στο QR code. Και εδώ άμα δεν καταφέρουμε να το εκτυπώσουμε μας βγάζει ένα link μαζί με το payload. Θα τα δούμε όλα αυτά στην πράξη. Και αυτό που μας μένει τώρα είναι να καλέσουμε τη συνάρτηση. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει από το σημείο που θα μπει και θα κάνει το provisioning. Ενώ άμα μπει να έχει γίνει το provisioning και είναι να πάρει ας πούμε μόνο IP και να συνδεθεί στο Wi-Fi ως σταθμός, το μόνο που κάνουμε είναι να εκτελέσουμε τις παρακάτω δύο εντολές. Λοιπόν, κάποια αγαθάκια που πρέπει να διορθωθούν. Εδώ πάει το security. Και κάτι τελευταίο. Εδώ. Εφόσον μπούμε εδώ σημαίνει ότι είχε γίνει το provisioning και επειδή έχουμε κάνει κάποιες ρυθμίσεις απ' έξω, καλό θα είναι να απελευθερώσουμε τους πόρους. Εδώ πάμε να βάλουμε κάτι, μια while, να εκτελεί έναν κώδικα. Να βάλουμε μια εκτύπωση. Ωραία, τώρα να κάνουμε ένα build. Μισό λεπτάκι εδώ έχουμε κάποιο λάθος. Έχει γίνει το build, αλλά να το διορθώσουμε. Μέσα στο handler.
εδώ. Εδώ, κότα IP. Καλό θα είναι να βάλω end εδώ, όχι or, συγγνώμη. Νομίζω είμαστε εντάξει. Τώρα να πούμε γιατί αυτό το handler, την εγγραφή για το handler για αυτό το event τον έχουμε βάλει μέσα στην else, γιατί άμα δούμε μέσα στο handler για αυτό εδώ το event κάνουμε Wi-Fi connect, είτε ξεκινήσει το Wi-Fi στα station είτε γίνει disconnect. Και δεν θέλαμε να το δηλώσουμε απ' έξω, γιατί αν προσπαθούσαμε να κάνουμε ESP Wi-Fi Connect ενώ ο Provisioning Manager δεν είχε τελειώσει, μπορεί να υπήρχε κάποια σύγκρουση. Οπότε το ESP Wi-Fi Connect θέλουμε να εκτελεστεί μόνο όταν πλέον έχει μπει σε station, Wi-Fi station και έχει τελειώσει ο Provision Manager. Τώρα θα κλείσουμε όλα και να κάνουμε μία ανακεφαλαίωση. Το μόνο που έχει μείνει είναι να κάνουμε reset με ένα μπουτόν. Όλα τα άλλα είναι έτοιμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και αυτό. Πάμε να φτιάξουμε μία συνάρτηση όπου θα αρχικοποιεί ένα GPIO. Ας δηλώσουμε και ποιο μπουτόν θα είναι για το reset. Ωραία. Και αυτή τη συνάρτηση GPIO reset, να δούμε ποιο είναι το λάθος. Δεν το έχω βάλει ερωτηματικό, δεν έπρεπε. Και στην αρχή το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να αρχικοποιήσουμε τον μπουτόν. Πάμε τώρα κάτω-κάτω και εδώ θα πούμε και θα καλέσουμε τώρα τον Provide Manager να κάνει reset. Και το τελευταίο που θα κάνουμε είναι reset στο ESP. Ωραία. Κάνουμε ένα build. Στην ουσία, αν πατηθεί το μπουτόν και πάει στο 1, τότε γίνεται reset. Και εδώ στην αρχικοποίηση, αυτά που έχουμε βάλει είναι να πούμε ποια μπουτόν θα συμπεριλάβουμε στις ρυθμίσεις, τι mode θα είναι, pull up, pull down. Αυτά είναι έτσι ώστε να μην μένει η είσοδος στον αέρα. Αν δηλαδή δεν είναι ότι έχουμε βάλει το στο 0 ούτε στο 1, τότε είναι pull down, οπότε θα είναι στο 0. Και έχουμε καταργήσει το interrupt. Έτσι, καλό θα είναι αυτό να γίνει με interrupt, αλλά επειδή δεν έχουμε μιλήσει για interrupt, γι' αυτό το έχω κάνει disable και απλά ελέγχουμε συνέχεια τη στάθμη της εισόδου. Αν και αυτό δεν είναι το καλύτερο. Είπαμε το καλύτερο είναι με interrupt. Απλά δεν τα έχουμε δείξει και δεν το κάνουμε με αυτό. Ας περιμένουμε να γίνει το build. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει με το build. Έχει γίνει πετυχημένα. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να ανοίξουμε ένα terminal. Θα κάνω erase τη flash του microLMT. Θα την καθαρίσω για να ξαναπεράσω το πρόγραμμα.
Ας δούμε τι θα εκτυπώσει και βλέπουμε ότι μας έχει βγάλει το barcode και τις απαραίτητες εκτυπώσεις. Εδώ μας λέει ότι έχει IP σαν access point την 192.168.4.1. Αυτό αλλάζει, αλλά εμείς έχουμε βάλει τις default ρυθμίσεις. Το όνομα του access point, ότι ξεκίνησε το provisioning, εδώ είναι ο handler, μέσα στο handler έχει μπει και το εκτυπώνει. Και εδώ είναι το barcode και είπαμε άμα δεν μπορούμε να το εκτυπώσουμε, αν δεν μπορούμε να το φωτογραφίσουμε γιατί κάποιες φορές δεν βγαίνει σωστά, δεν εκτυπώνει σωστά, έχουμε αυτό εδώ το link που το παίρνουμε, βάζουμε σε ένα browser και μας το πετάει. Ωραία. Οπότε τώρα... Λοιπόν, έχουμε τελειώσει πια σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε subscribe και γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε. Ευχαριστώ.